Ну що там? Дождик. Βροχούλα. Έχουμε εδώ τα κρεατάκι μας. Έλα γυναίκα βάλε τι χρειάζεται εδώ. Βάζουμε Давай. πιπέρι, αλάτι, ωραία. Τώρα Βάλει μπύρο σου κάτω. βάζουμε κύρα εδώ. Πάμε κρυμμυδάκι για να μας δώσει γεύση. Ντοματούλα για να έχει άρωμα λίγο η ντομάτα. Πάμε. Όπα, ζωντάνευσα. Συνταγή. Πάμε. Πιπέρι. Πράσινο. Κόκκινο. Ωραία. Καρότο. Χωρίς καρότο δεν πάμε πουθενά. Έχει μόνο, ναι. Σκόρδα. Σκορδάκι, μην ξεχνάμε. Και βάζουμε, πώς το είπαμε αυτό, Μαϊντανό. μαϊντανό, Άνηθο. άνηθο. Έλα, πάμε. Τι πυρίτσα μας τώρα. Και συνεχίζουμε την πυρίτσα μας, παιδιά. Μέχρι να είναι έτοιμο και θα είναι